Έχω κοντά μου τη Χριστίνα Λάμπρου από το κομμωτήριο LC. Καλησπέρα. Καλησπέρα, Ρέα μου. Και καλώς ήρθες. Καλώς σας βρήκα. Χαίρομαι πολύ που είμαι κοντά σας. Και εγώ πάρα πολύ. Χριστίνα μου, πήρες μια τεράστια απόφαση και έκανες αποκέντρωση. Βεβαίως. Πώς το αποφάσισες αυτό? Αρχικά, ναι, δύσκολο. Πολύ. Ήταν πολύ δύσκολη η απόφαση τότε. Έτσι, φέρνω λίγο και ξαναθυμάμαι πώς ξεκίνησε όλο αυτό. Ναι. Ήθελα πολύ να το κάνω. Είμαι από εκεί, είμαι από το σχηματάρι. Καταλάβαινα ότι υπάρχει ανάγκη γενικά. Ο κόσμος ήθελε ένα τέτοιο χώρο. Έφευγε, πήγαινε Αθήνα, πήγαινε Χαλκίδα. Δεν είχα αποφασίσει καν το τι θα γίνω και με τι θα ασχοληθώ. Καταλάβαινα ότι έχω μία κλίση, αλλά πιο πολύ με ενθουσίαζε όλο αυτό. Γενικά ο χώρος. Μαλλιά, μακιγιάζ, νύχια, αποτρίχωση, όλο. Το είχα στην άκρη του μυαλού μου. Ποτέ δεν εξωτερήκευσα τις σκέψεις μου, γιατί ξέρω, άλλοι ήταν διστακτικοί, ερχόταν κρίση. Όλοι μου λέγαν τι πας να κάνεις. Με τρομάζαν όλοι, υπήρχε stop από τους πάντες. Οπότε ξαφνικά παίρνω απόφαση, λέω δεν ακούς κανέναν, σταματάς και ξεκινάς. Σήμερα μου βγαίνει σε καλό, μετράμε ήδη 3 χρόνια. Μπράβο. Ευχαριστώ πολύ. Έχουμε κόσμο, εντάξει, από Αθήνα. Έχουμε αρκετούς, δεν μπορώ να πω. Είναι από τα πολύ σημαντικά, είναι από αυτά που δεν περίμενα ποτέ να μου συμβούν. Το να έρχονται σε εμάς, έρχεται και γίνεται όλο αυτό το όνειρο πραγματικότητα, λες ναι, το ζω, εννοείται. Και από την άλλη, θέλουμε να κρατήσουμε αυτό το low profile εντελώς, γιατί ξέρουμε που είμαστε πάνω απ' όλα, σε ποιο μέρος είμαστε. Κάνουμε όσο μπορούμε καλύτερα τη δουλειά μας. Αυτό που μας ενδιαφέρει είναι να διατηρήσουμε αυτούς τους χαλαρούς ρυθμούς που έχει και όλη η περιοχή και μέσα στον ήδη υπάρχοντα χώρο. Θέλουμε η πελάτης να μπαίνει και να είναι πραγματικά εμπειρία για εκείνη. Η επίσκεψή της στο κομμωτήριο να είναι το τέλειο για εκείνη. Να μην την ενδιαφέρει τίποτα από την ώρα που θα μπει μέχρι την ώρα που θα βγει. Τα αφήνει όλα επάνω μας. Να σου δώσω συγχαρητήρια καταρχάς για την επιλογή που έκανες, γιατί θέλει κουράγιο. Δεν το συζητώ. Εννοείται. Δεν το συζητώ. Τώρα το καταλαβαίνω. Ναι. Τότε δεν το καταλάβανα καθόλου. Τότε είχα όλο τον ενθουσιασμό να ξεκινήσουμε, να μπούμε, να τα φτιάξουμε έτσι όπως τα είχα εγώ φανταστεί, παίρνοντας φυσικά ιδέες από συναδέλφους. Και το αστείο είναι ότι όποτε έβρισκα συνάδελφο με μια χή εμπειρία, τον ρωτούσα πάντα πώς, τι, πες μου 2-3 μυστικά, να μπορέσω να ανταπεξέλθω, να μπορέσω να τα βγάλω πέρα. Ναι. Σήμερα έρχομαι και λέω ότι αν δεν μπεις στο χώρο, αν δεν νιώσεις τον πελάτη, να έρθεις κοντά του, να καταλάβεις ακριβώς τι σου ζητάει, να τον αφήσεις να σου μιλήσει, να σου πει, ξέρει, βρίσκεται, η λύση θα βρεθεί, όλα γίνονται, είμαι σίγουρη, ποτέ δεν βάζουμε stop, τους αφήνουμε να μας μιλήσουν, αν δεν βγάλουμε στο πρώτο κιόλας ραντεβού το αποτέλεσμα που θέλει, που δεν το πιστεύω, σπάνια γίνεται αυτό, το αφήνουμε το ελεύθερο. Ξέρετε κάτι, αν δεν καταφέρουμε να καταλάβουμε αυτό που θέλετε, θα υπάρξει μια δεύτερη φορά και μια τρίτη αν χρειαστεί. Δεν είναι πρόβλημα για εμάς. Ασχολείσαι και με τις επιδείξεις, εκτός από το κομμωτήριο. Ναι. Ναι. Κάνεις... Αυτό, θα πω την αλήθεια, έτυχε καθαρά. Δεν το είχα φανταστεί ποτέ. Πώς έτυχε? Δεν το είχα ποτέ στο νου μου να ασχοληθώ με αυτό, να μπω στο χώρο αυτό. Δεν ήταν κάτι που ήθελα, που με ενδιέφερε. Αλλά μπήκα σε μια αξιόλογη μεγάλη εταιρεία, όπου χρησιμοποιούσα τα προϊόντα τους. Μου έγινε μια πρόταση, στην αρχή μου διστακτική, είπα πώς θα το κάνω, είναι δυνατόν? Και τελικά το προχώρησα, είπα ας γίνει, ας το δοκιμάσω στην τελική και βλέπουμε. Πώς σου φαίνεται όλο αυτό, σαν εμπειρία? Ενθουσιάστηκα. Σ' αρέσει? Αρχικά δεν μπορούσα να καταλάβω το τι συμβαίνει πίσω από όλο αυτό που βλέπουμε. Είδες? Όλο αυτό που βλέπουμε εμείς το οργανωμένο το ίδιο, ότι πρέπει να τρέξουν 70 και 100 άτομα και πόσο καιρό πριν πρέπει να τρέξουν και φυσικά δεν ξέρεις ποτέ τι θα συμβεί πάνω στη σκηνή. Συνήθως ο κόσμος βλέπει και το αποτέλεσμα στο τέλος και δεν συνειδητοποιεί αυτό ακριβώς που είπες. Δεν συνειδητοποιεί το πόση δουλειά θέλει για να φτάσει, να γίνει όλο αυτό το πράγμα. Ναι. Μέσα σε αυτούς και εγώ λοιπόν. Μπράβο. Και σήμερα εντάξει, φαίνονται όλα σαν όνειρο. Τα έχω στο μυαλό μου, όχι τι έχει συμβεί, όχι τι έχω κάνει. Μέχρι να το δω, να καταλάβω και πάλι όταν το έβλεπα έλεγα είμαι εγώ, μου συμβαίνει. Και όμως όλα τέλεια, ήταν εξαιρετική οργάνωση. Χρειάζονται φυσικά άνθρωποι να ξέρουν. Έτσι, Ναι, να σε κατατοπίσουν. Δώσε μερικές συμβουλές, σε παρακαλώ, στις μελόνυμφές μας. Οι νύφες μας. Τι μαλάκια, ας πούμε, τι να κάνουν στα μαλλιά τους, τι ίσως να κάνουν πριν ή τι εν διάρκεια. Ναι. Μια προετοιμασία, 1 τρίμηνο εγώ λέω πριν. 3 μήνες. 1 τρίμηνο, ναι. Ίσως να λέω και πολύ, αλλά 1 τρίμηνο είναι αρκετά καλή περίοδος. Για δοκιμαστικό του χτενίσματος, ας πούμε. Το δοκιμαστικό δεν τόσο πολύ. Αν εμάς μας φέρει το νηφικό της, από εκεί που θα το έχει επιλέξει, λίγο μια ιδέα θέλω για το στολισμό, περίπου πώς το έχει όλο το κόνσεπτ στο μυαλό της. Από εκεί πέρα βρίσκουμε εμείς περίπου στα 10 χτενίσματα και τις προτείνουμε. Για το μαλλί όμως, για να μπορέσουμε εμείς να δουλέψουμε επάνω σε ωραίο μαλλί και να φανεί το αποτέλεσμα που θέλουμε, θέλουμε
3 μήνες πριν μία προετοιμασία. Αυτό σημαίνει σίγουρα ενυδάτωση με κάποια προϊόντα. Να τα προσέχει. Ναι. Όχι πολύ πιστολάκι πρέσες χωρίς τον ειδικό. Άρα μιλάμε για τη φροντίδα των μαλλιών 3 μήνες πριν, πριν το γάμο. Βεβαίως, έτσι πρέπει να γίνει. Αυτό είναι πολύ ενδιαφέρον. Να δεν το έχουμε πει. προσέχουν. Είναι πολύ σημαντικό, βέβαια. Το πιο σημαντικό βέβαια για να ξαναπάρει το μαλλί του ζωντάνια που έχει χάσει. Ιδιαίτερα αν είναι περίοδοι μετά από καλοκαίρι, εκεί πρέπει να είναι εντατική η ενυδάτωση. Μεγάλη προσοχή στο μαλλί. Εκεί επιλέγουν όλες οι νύφες να παντρευτούν συνήθως Σεπτέμβρη. Είναι περισσότεροι γάμοι. Αυτό συμβαίνει σε εμάς. Εκεί λέω ενυδάτωση, τίποτε άλλο. Προσοχή μεγάλη, να μην ταλαιπωρούμε τα μαλλιά μας. Συμβουλή ειδικού οπωσδήποτε. Και από εκεί και πέρα όλα τα άλλα τα αφήνουν πάνω μας. Για τις φίλες μου που είναι κοντομαλούσες, γιατί εγώ έχω μία αγάπη στο κοντόμαλι, τι συμβουλή δίνεις για τα κοντά μαλλιά? Καταλαβαίνω. Τα κοντά μαλλιά να ξέρεις είμαι λάτρης. Το κοντό μαλλί βέβαια δεν εννοώ μόνο το πολύ κοντό το αντρικό. Το κοντό το οποίο μπορεί να είναι καρέ, ας πούμε. Μπορεί να... Ναι. Ξεκινάει και από το αντρικό, το δικό σου, μήκος, και πάμε και στο καρέ. Εκεί προτείνω ανάλαφρα εντελώς να είναι. Το styling να είναι εντελώς ανάλαφρο. Ναι. Να μην φαίνεται αυτό το τυποποιημένο το κομμωτηρίου. Σαν να τα έχει πάρει ο αέρας. Βάζουμε τα χέρια μας μέσα και δίνουμε το στυλ που εμείς θέλουμε στο μαλλί. Φυσικά χρειάζεται ένα πολύ καλό κούρεμα από έναν ειδικό, ένα κουπέρ καλό. Αλλά μόνο με τα δάχτυλά μας θα δώσουμε αυτό που πραγματικά εμείς θέλουμε. Αλλιώς, ό,τι και να γίνει, αν είναι κομμωτηρίο, θα γίνει τυποποιημένο του κομμωτηρίου. Ναι. Ό,τι ζητηθεί. Σωστά. Μετά όμως μπορεί η πελάτησα μόνη της να μην μας έχει και τόσο ανάγκη. Για να έχει και μια. Να σας έχει και λίγο ανάγκη. Εννοείται, αλλά αν δώσουμε μια γραμμή σε ένα κούρεμα, ένα καλό κούρεμα. Να βολεύεται και μόνο. Δεν χρειάζεται. Βέβαια. Οι περισσότερες πελάτες μου λένε: ξέρεις κάτι, θέλω πολύ να κόψω το μαλλί μου, αλλά δεν μπορώ γιατί θέλει πολύ φτιάξιμο. Εγώ διαφωνώ. Δεν νομίζω ότι θέλει πολύ φτιάξιμο. Ούτε εγώ. Σα-ίσα. Το αντίθετο. Μας μέσα, βέβαια, εντελώς ανάλαφρα. Και γενικά είναι και η περίοδος τέτοια, όπου ακόμη και στο μακρύ μαλλί θέλουμε το αέρινο. Δεν θέλουμε στημένο, καθόλου κρεπαρίσματα. Τώρα τελευταία έρχεται βέβαια μια τάση, νομίζω θα τη δείξουμε αργότερα, με μπομπάρια. Βλέπω εδώ και ένα τρίμηνο έχουν γεμίσει τα καταστήματα όλα με διάφορα καλαθάκια, με μπομπάρια μέσα. Το μπομπάρι εγώ σήμερα το έμαθα από εσένα, δεν ξέρω τι είναι, λόγω του κοντού μαλλιού δεν ασχολούμαι, οπότε... Θα το δούμε σε λίγο. Θα μας το δείξεις εσύ σε λιγάκι, να έχεις φέρει και ένα υπέροχο μοντέλο για να μας το δείξεις. Η όμορφή μας η Κατερίνα. Έβλεπα παντού μπομπάρια. Μία φίλη μου που μένει στην Αγγλία με ενημέρωσε, με πήρε τηλέφωνο, λέει Χριστίνα, τι γίνεται, πολύ μπομπάρι βλέπω. Λέω περίμενε και θα δεις. Και πρόσφατα λοιπόν σε ένα σεμινάριο που είχαμε στο Μιλάνο μας δείξαν ότι βγαίνει στον κόσμο προς τα έξω, φεύγει από το κομμωτήριο το μπομπάρι, γιατί ήταν καθαρά του κομμωτηρίου. Και μπορεί να το πάρει μόνη της πελάτησα, να το τοποθετήσει στα μαλλιά της με διάφορα λαστιχάκια και τσιμπιδάκια, να φαίνεται ένας όγκος παραπάνω από το φυσιολογικό, αλλά παρόλα αυτά με μικρές κινήσεις να τραβάμε τουφάκια για να φαίνεται ατιμέλητο εντελώς. Να μην είναι στυλιζαρισμένο. Άρα έρχεται και στο μακρύ μαλλί το ανάλαφρο. Λοιπόν, έχουμε μαζί μας την Κατερίνα, την όμορφη Κατερίνα μας. Θα δείξουμε αυτό που έλεγα πριν με τον μπομπάρι. Έχουμε κάνει μία απλή γαλλική κοτσίδα, όπως θέλει. Η κάθε κοπέλα μπορεί να την κάνει μόνη της. Στη συνέχεια, ξεκινάμε να κρεπάρουμε το μαλλί. Μας ενδιαφέρει να μην φαίνεται πουθενά ότι μπήκε χέρι ειδικού. Αν δεν το έχετε δει, θα το δείτε σίγουρα να έρχεται. Έχουν γεμίσει, όπως είπαμε και πριν, τα καταστήματα με μπομπάρια. Πιάνουμε εξωτερικά το μαλλί. Δεν μας ενδιαφέρει να γυαλίσει, αρκεί να πιάσουμε όλα τα μαλλιά καλά. Έχουμε τοποθετήσει σε ένα λαστιχάκι απλό. Το λαστιχάκι που έχουμε όλοι στο σπίτι μας. 2 τσιμπιδάκια. Περνάμε το πρώτο τσιμπιδάκι, κάπου χαλαρά. Το κρατάμε λίγο. Παίρνουμε μία φορά. Δεύτερη φορά. Και ερχόμαστε και βρίσκουμε το πρώτο τσιμπιδάκι και το τοποθετούμε. Δεν μας ενδιαφέρει να χαλάσει καθόλου. Το τραβάμε. Αυτό θέλουμε και να δείξουμε. Σφίγγουμε καλά. Την πρώτη τούφα συνήθως την κρεπάρουμε ελαφρώς. Δεν θέλουμε πολύ, για να μην φαίνεται κιόλας εκεί πίσω. Αυτά εδώ είναι τα μπομπάρια που λίγο πριν εξηγούσα. Υπάρχουν σε πολλά μεγέθη και σε πολλά χρώματα. Το λαστιχάκι αυτό μπορούμε, αν δεν το θέλουμε, να το βγάλουμε τελείως. Δεν μας απασχολεί. Μπαίνει έτσι, εκεί, το γυρίζουμε.
Θα χρειαστούμε οπωσδήποτε τσιμπιδάκια. Πιάνουμε από τη μία πλευρά το μπομπάρι μας και την άλλη τοποθετούμε μέσα στο μαλλί. Όπως να είναι και πάλι. Μετά ερχόμαστε και ανοίγουμε το μαλλί. Θέλουμε να φαίνεται πραγματικά άφτιαχτο. Τραβάμε και λίγο από πίσω. Εκμεταλλευόμαστε την πρώτη τούφα που βγάλαμε, η οποία δεν είναι και τόσο κρεπαρισμένη. Και ερχόμαστε και γυαλίζουμε. Όσο μπορούμε και πάλι. Αν δεν γυαλίσει πολύ, δεν μας απασχολεί. Ελέγχουμε λίγο το ύψος που θέλουμε να μπει. Μαζεύουμε μερικά από τα τουφάκια από την κάτω πλευρά και να πετάει, δεν μας πειράζει, ειδικά στην προκειμένη περίπτωση, όπου έχει και μια διαφορά χρώματος στο μαλλί. Βλέπουμε λίγο πιο σκούρο στη ρίζα και πιο ανοιχτό στις άκρες. Έτσι είναι τα φυσικά μαλλιά. Και αφού μπει, βλέπετε, τριχάκια παντού. Υπάρχει ένας όγκος, ο οποίος σου τραβάει το βλέμμα. Λες πώς είναι από τα μαλλιά που ζηλεύεις, αλλά ποτέ δεν τολμάς. Ευκαιρία λοιπόν να το φορέσουμε. Τώρα, ερχόμαστε εδώ, το μυστικό που λέω εγώ. Έχουμε μία κοτσίδα. Τραβάμε χαλαρά και απαλά την κοτσίδα μας. Δεν έχουμε βάλει τίποτα για να μας είναι πιο εύκολο. Με τη βοήθεια μιας φουρκέτας, τσιμπιδάκι, ό,τι βρεθεί. Σταθεροποιούμε κάποια από τα σημεία αυτά. Μαζεύουμε. Πιάνουμε τις άκρες. Τώρα εδώ πέρα, ανάλογα το μαλλί που έχουμε, το μήκος που έχουμε. Αν θεωρούμε ότι κάτι δεν πάει να βγει καλό, εκεί είναι και η επιτυχία. Θέλουμε φύτρες να πετάνε παντού. Και τραβάμε όσο περισσότερα τριχάκια μπορούμε. Μπορεί λοιπόν το ίδιο μαλλί να βγει σε όποια εκδοχή εμείς θέλουμε. Θέλουμε η κοτσίδα να είναι αριστερά, θέλουμε να είναι δεξιά, θέλουμε το μπομπάρι μας να είναι πιο ψηλά. Μπορούμε να το κάνουμε όπως εμείς επιθυμούμε. Ακόμη και χαμηλά, εντελώς χαμηλά. Με δύο κοτσίδες στο πλάι, χαμηλά το μπομπάρι, ερχόμαστε και ενώνουμε και ανοίγουμε τις κοτσίδες. Δημιουργείται αυτό το όμορφο σχέδιο όπως βλέπουμε. Χαμηλά με δύο τσιμπιδάκια, δεν έχει φόβο κανένα, δεν έχει κίνδυνο κανένα και να χαλάσει τόσο καλύτερο θα βγει. Δεν μας απασχολεί καθόλου. Επειδή μόνοι μας ασχολούμαστε με τις νύφες μας και τους γαμπρούς μας τους έχουμε λίγο παραμελήσει, θέλεις να μου δώσεις κάποια συμβουλή και για εκείνους? Βεβαίως, μου γκρινιάζουν όλοι, εμείς τίποτα, εκείνες τόσες ώρες εμείς τίποτα. Υπάρχει και για αυτούς φυσικά κάτι. Μπορούν να κάνουν μια θεραπεία για απλά να ενυδατωθεί και να λάμψει το μαλλί, για να φαίνεται στις φωτογραφίες τη μέρα που θέλουν. Τους κουρεύουμε μία εβδομάδα πριν για να στρώσει το κούρεμα, όπως συνηθίζει να ακούγεται. Και απλά, αν χρειαστεί, την τελευταία μέρα κάνουμε ένα μικρό καθάρισμα και το styling φυσικά. Φεύγουμε λίγο πριν τελειώσουμε την ύφη από το σπίτι, πάμε στο γαμπρό ή έρχεται εκείνος σε εμάς λίγο πριν φύγει για την εκκλησία. Το στείλουμε όμορφο και ωραίο, του ανεβάζουμε λίγο το ηθικό γιατί είναι αγχωμένος πολύ και από εμάς είναι και οι δύο έτοιμοι. Ο γαμπρός βέβαια δεν έχει μόνο τα μαλλιά του να ασχοληθεί, αν έχει μούση. Θέλει ένα grooming, ίσως νύχια. Βεβαίως. Υπάρχει, εμείς έχουμε τέτοιες υπηρεσίες, μπορούμε να εξυπηρετήσουμε τους πάντες. Όπως και στην ύφη, έτσι υπάρχει και στο γαμπρό. Μπορεί και εκείνος να φτιάξει τα νύχια του, να περιποιηθεί, να είναι όμορφος και ωραίος όπως θέλει να είναι και να του τονίσουμε το ηθικό πάνω απ' όλα. Αυτό θέλουμε. Να νιώθει. Το πιο σημαντικό είναι αυτό. Να νιώθει και εκείνος ότι είναι το ίδιο με την ύφη. Δεν μπορεί, τους έχουμε όντως στην άκρη, αλλάζει όλο αυτό. Θα δούμε και σύντομα, πιστεύω, στα κομμωτήρια πριβέ χώρους, ειδικά για άντρες. Εμείς έχουμε ήδη ξεκινήσει κάτι τέτοιο. Ωραίο. Και στην πορεία θα δείξει, θα φανεί. Χριστίνα, μου σε ευχαριστώ πάρα πολύ που ήσουν κοντά μας. Εγώ ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε καλά. Συγχαρητήρια για όλο αυτό που κάνετε. Νομίζω δίνετε τις πιο χρήσιμες συμβουλές στις νύφες και στους γαμπρούς. Είναι η πιο σημαντική περίοδος, η πιο σημαντική
μέρα για εκείνους και περνάνε δύσκολη περίοδο πριν από όλο αυτό. Όντως, όντως. Ευχαριστούμε πολύ για τα καλά σου λόγια και συγχαρητήρια και σε εσένα για το καινούριο ξεκίνημα. Ευχαριστώ πάρα πολύ, να είστε καλά.